Έχω 60 σκατά, πώς τα λένε αυτά εκεί που να ανοίξω ένα chest. Και θα μου δώσει αρχίδια, θα μου δώσει. Αρχίδια, να το, αρχίδια μου έδωσε. Πούτσα μου έδωσε, μια πούτσα, να τη. Να τη, μια πούτσα μόνο, μια πούτσα. Λοιπόν, πάμε το γνωστό το όπλο. Άντε γάμο. Καλώς το παιδί, καλώς το. Είναι. Ψόφα. Να. Θα γράφω τραγούδια τώρα. Άρχισα να γράφω τραγούδια. Θα κάθομαι εδώ πέρα. Και θα γράφω τραγούδια. Έτσι εδώ πέρα, κοντά στη φωτίτσα. Έτσι όπως κάνουν όλοι οι διάσημοι ποιητές. Θα βγάζω και αυτό το όπλο. Θα πυροβολάω μετά. Για να έρθουν οι άλλοι και να με σκοτώσουν. Τώρα θα μου γαμίσουν. Θα έρθουν τώρα. Θα έρθουν, ναι. Πού είστε? Εγώ εδώ είμαι. Σας περιμένω. Είναι ανοιχτά. Μπείτε. Απλά είναι ανοιχτά. Μπείτε άμα θέλετε. Οπ, έφυγα. Εσύ πήρες το πουλάκι. Όχι αυτό που φαντάζεσαι. Πουλάκι δεν το ξέρεις. Το γνωστό πουλάκι, το infection. Το infection, το γνωστό το πουλάκι. Οπ, ριτζάκ, τι έγινε. Γάμο το. Weevil που γάμα το σκορ. Πάντα 4-4 φλόρι. Αυτός τώρα όμως δεν το ξέρει και εγώ με τεχνική πάω από πίσω. Το πήρα! Γεια σου Πλακτών. Τον ξέρεις τον Πάφα? Τον Πάφα αργά το θα νιώσω. Εγώ τον Άγγελο ξέρω, από το Πάφα Games. Ναι, μόλις του γαμήθηκε η πουτσα. Πέφεγες!